Ένα απίστευτο θέαμα. Η υπτάμενη πιανίστα Έλενα Ξηδιά, που μαγεύει το παγκόσμιο κοινό με τα εκπληκτικά της βίντεο, αυτή τη φορά μας προσκαλεί σε μια εκπληκτική μουσική μάχη με το ολόγραμμά της. Το κονσέρτο ενός παράδοξου κόσμου. Μια μοναδική παράσταση που συνδυάζει τη μαγεία της μουσικής με την πρωτοποριακή τεχνολογία. Το κονσέρτο ενός παράδοξου κόσμου. Ολοζώντανα ολογράμματα εμφανίζονται στη σκηνή και σας ταξιδεύουν μουσικά σε μια άλλη διάσταση. Με τη μοναδική υπτάμενη πιανίστα Έλενα Ξηδιά. Μην το χάσετε. 27 Δεκεμβρίου Θεσσαλονίκη, Θέατρο Αθήνεων. 30 Δεκεμβρίου Σύρο, Θέατρο Απόλλων. 12 Ιανουαρίου Πάτρα, Θέατρο Πάνθεων. 15 Ιανουαρίου Αθήνα, Θέατρο Αλίκη. Προπόληση εισιτηρίων στο Ticket Services. Ελάτε να ζήσουμε μαζί αυτό το μουσικό ταξίδι που ξεπερνά τα όρια της φαντασίας.